Έχει κόλπους. Πάμε, μήκαινα, τέτοιο. Έλα έτσι ο ένα. Πάμε δύο. Δυνατά, τέτοιο κόλπο. Δώσ' του ρε. 3. Πάμε. 4. Πάμε. Έλα, πίεσε. Τέτοιον, πάμε. Έλα, Αμέγκας. Πάμε. Στον μια καλή ρε. Πάμε. Τέτοιον, πάμε. Πάμε. Έλα. Αντώνα, πάμε. Έλα. Πάμε, πίεσε. Πίεσε, τέτοιον, Αντώνα. Πάμε, Αντώνα. Αλεξάνδρα, ο γολόχαρτος. Ο γολόχαρτος, Αλεξάνδρα. Πίεσε. Τέτοιον, κάτω. Κανεί.